Τι ακριβώς έχει γίνει, όπου την ένταξη των αγροτών στο τέταρτο κύκλο της επιστρεπτέας προκαταβολής αποφάσισαν πριν από λίγο οι Υπουργοί Οικονομικών και Αγροτικής Ανάπτυξης, κ. Σταϊκούρας και κ. Μάκης Βορύδης, αντίστοιχα, δίνοντας έτσι δυνατότητα στους αγρότες να καταθέσουν τις αιτήσεις στήριξης και να λάβουν εφάπαξ την επιστρεπτέα προκαταβολή ύψους 1.000 ευρώ. Στην τηλεφωνική μας γραμμή, έτσι, θα πάμε και θα μιλήσουμε με την κυρία Κουτσουνία Κατερίνη, είναι λογιστής. Καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα, να είμαστε καλά με υγεία. Μαζί είναι και στην άλλη γραμμή συνεργάτη η κυρία Φωτεινή Μακρύ. Μαζί θα προσπαθήσουμε να σας βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Για να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Μπαίνουν και οι αγρότες μας στην επιστρεπτέα προκαταβολή τώρα? Καταρχήν, πριν λίγο έχουμε ένα δελτίο τύπου με ημερομηνία 25 Νοεμβρίου από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και όντως μας επιβεβαιώνουν οι Υπουργοί κ. Μάκης Βορύδης και ο κ. Χρήστος Σταϊκούρας ότι ναι, και οι αγρότες που υπάγονται στο κανονικό καθεστώς είναι δικαιούχοι στην επιστρεπτέα προκαταβολή του κύκλου 4. Ναι. Μ' ακούτε? Σας ακούμε με μεγάλη προσοχή. Σας ακούμε με μεγάλη προσοχή. Άρα, τι πρέπει να κάνουν οι αγρότες μας τώρα? Για πείτε μας λίγο. Έχουμε βγάλει έναν μήνυμα εγώ με την κυρία Φωτεινή Μακρύ που μπορούν να δουν και όλοι οι συνάδελφοι και οι αγρότες να ενημερωθούν. Καταρχήν να πάνε στους συνάδελφους λογιστές που σίγουρα θα είναι ενήμεροι. Όλοι προσπαθούμε να προλάβουμε τις εξελίξεις γιατί βγήκε διευκρινιστική πάλι της αρχικής απόφασης για την επιστρεπτέα 4 που κοιτάμε τώρα και μελετάμε. Οι αγρότες έχουν δικαίωμα να κάνουν την αίτηση, έχουν δικαίωμα να κάνουν την αίτηση ακόμα και όσοι επλήγησαν από τον Ιαννό, ακόμα και αν δεν έχουν μείωση του τζίρου και είναι κάτι τελευταίο που τώρα αυτό κοιτάζουμε, αλλά θα πρέπει να προσέξουν κάποιους παραμέτρους που έχει μέσα. Δηλαδή, μας ακούτε? Ναι, ναι.